Γεια σας! Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου και καλό χειμώνα. Έχει αλλάξει ο καιρός λίγο τελευταία, έχει αρχίσει να βρέχει, έχει αρχίσει λίγο να κρυώνει η ατμόσφαιρα και έχω χαρεί πάρα πολύ. Με είχε κουράσει το καλοκαίρι, να σας πω την αλήθεια. Γενικότερα δεν μου πολύ αρέσει κιόλας το καλοκαίρι, αλλά και φέτος δεν ξέρω για κάποιο λόγο κουράστηκα. Δεν έκανα και πολύ καλοκαιρινές διακοπές. Οπότε ναι, νομίζω ότι χάρηκα τώρα, έτσι λίγο που μπήκε το κρύο και ελπίζω να πάει έτσι και να μην αρχίσει πάλι να κάνει ζέστες μέχρι τον Νοέμβρη. Ας ελπίσουμε ότι θα κρυώνει σιγά σιγά η ατμόσφαιρα και θα έχουμε κι εμείς ένα φυσιολογικό. Όπως βλέπετε έχει αλλάξει έτσι, έχω αρχίσει να βάζω πίσω μου τα γκρι σεντόνια, έχω βάλει και γκρι καπελίνο, δεν είναι πια το ψάφινο καπελίνο που είχα. Έτσι λίγο να μπαίνει και το background μας σε ατμόσφαιρα φθινοπορεινή. Σήμερα θα κάνουμε empties, έχω μαζέψει πάρα πολλά πράγματα, είναι πράγματα μπάνιου, είναι του Φίλιππου, είναι καλλυντικά, είναι προϊόντα για μαλλιά, είναι μακιγιάζ, είναι πινέλα που θέλω να σας δείξω γιατί θα τα αποχωριστώ. Ναι, είναι πολλά πράγματα και πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάω με πράγματα για μωράκια, είναι του Φίλιππου, έχω δύο σαμπουάν και αφρόλουτρο της Proverm διαφορετικά. Αυτό είναι για 0 έως 12 μηνών και αυτό είναι 1 έως 3 ετών. Έχουν πάνω κάτω την ίδια μυρωδιά. Με βόλεψε αυτό παραπάνω γιατί έχει αντλία. Ουσιαστικά πάνω κάτω είναι η ίδια φόρμουλα. Εμένα, να σας πω την αλήθεια, δεν τα πολύ αγάπησα, δεν μου πολύ άρεσαν, γιατί νομίζω ότι δεν ξεβγάζονται από τα μαλάκια του πάρα πολύ εύκολα και ότι του δημιουργούν ξηροδερμία, οπότε δεν πρόκειται να τα ξαναπάρω. Νομίζω ότι θα μείνω στα μουστέλα που χρησιμοποιούσα από όταν γεννήθηκε και δεν του είχαν δημιουργήσει κανένα πρόβλημα στο κεφαλάκι του. Ναι, τα Proverm είναι πολύ πιο οικονομικά φυσικά από τα μουστέλα, αυτά κιόλας ήταν στις συσκευασίες ένα δώρο. Τα πήρα, αλλά ναι, δεν θα τα διαλέξω ξανά. Συνεχίζω με ένα αντρικό σαμπουάν, είναι από Schwarzkopf, το Super Soft, είναι αντιπλητηριδικό σαμπουάν καθημερινής χρήσης, είναι αυτό εδώ, ήταν στα 3 ευρώ τα 400 ml. Του άρεσε πάρα πολύ του Frank, μου είπε ότι του καθάριζε πολύ ωραία τα μαλλιά, έχει λιπαρά μαλλιά εκείνος, οπότε μου είπε ότι του έκατσε πάρα πολύ καλά στο δέρμα και στα μαλλιά του. Μετά δεν λάδωναν έτσι εύκολα όπως κάνουν συνήθως και τον βοήθησε με την ξηροδερμία, οπότε αν ο καλός σας έχει κάποιο τέτοιο θέμα ή αν και εσείς βέβαια, γιατί εντάξει είναι αντρικό σαμπουάν αλλά why not να μην το χρησιμοποιήσουμε κι εμείς, ναι, είναι μια ωραία επιλογή, οικονομική και από καλή εταιρεία. Τα επόμενα δύο πραγματάκια είναι αφρόλουτρα, το ένα είναι δικό μου Nivea Diamond Touch. Ήταν στα 2 ευρώ, είναι βέβαια μικρό μπουκαλάκι, τώρα ελπίζω να το βλέπετε καλά. Έχω αλλάξει το τρίποδο μπροστά μου και τα λοιπά και δεν ξέρω αν είναι σε σωστή γωνία η κάμερα, ελπίζω να με βλέπετε όπως με βλέπατε πάντα. Έχω λοιπόν τον Nivea, τον Diamond Touch, Cream Oil Shower, ήταν 2 ευρώ αλλά είναι μικρή συσκευασία, 250 ml. Και άλλο ένα, Dove Men Care, είναι αντρικό αφρόλουτρο. Το οποίο ήταν προσφορά μαζί με αποσμητικό, νομίζω κάτι τέτοιο. Θα σας πω, αυτό δεν μας άρεσε και στους δύο καθόλου και το χρησιμοποίησα τελικά εγώ μόνο και μόνο για να ξυρίζω τα πόδια μου. Δεν μ' άρεσε η μυρωδιά, ήταν πάρα πολύ όξινη, γι' αυτό και καλά λέει Fresh Awake και μάντολες. Ναι, πάρα πολύ όξινη η μυρωδιά, εμένα δεν μου άρεσε, δεν μου πολύ αρέσουν και τα εσπεριδοειδή, οπότε fail. Αυτό εδώ παιδιά το λατρεύω, θέλω να το βρω και σε μεγάλο. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό το άρωμα, πάρα πολύ, μου θυμίζει, δεν ξέρω, πάρα πολύ ωραία πράγματα. Το αγαπώ, πάρα πολύ το αγαπώ. Ναι, θα το βρω και σε μεγάλο, είναι πολύ ενυδατικό, αγαπάω την ιδέα γενικότερα και σαν μυρωδιές και σαν φόρμουλες, είναι πολύ κρεμώδες. Κάνει έναν φανταστικό αφρό, νιώθεις ότι καθαρίζει το δέρμα αλλά και ότι μένει ενυδατωμένο. Και μένει και όλες αυτή η ωραία μυρωδιά στο δέρμα, είναι έτσι μια γλυκιά μυρωδιά. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Συνεχίζω με δύο προϊόντα σώματος από Σμιτικούλια, ήταν ένα συν ένα δώρο, το Dove το κλασικό, το original. Εγώ το αγαπώ, είναι από τα αγαπημένα μου αποσμητικά, απλά τώρα το άλλαξα γιατί το βαρέθηκα μετά από 2 μπουκάλια, μπούχτισα πια στη μυρωδιά. Μου αρέσει, με κρατάει φρέσκια. Δεν νιώθω ότι θα με εκθέσει, δηλαδή ότι θα υδρώσω, θα μυρίζω άσχημα κτλ. Όχι, με κρατάει πάρα πολύ ωραία μυρωδάτη.
Μ' αρέσει κιόλας η μυρωδιά του, μυρίζει καθαριότητα, μυρίζει σαπούνι. Ναι, είναι από τα αγαπημένα μου αποσμητικά. Επόμενο προϊόν είναι για τα μαλάκια, είναι μια μάσκα για βαμμένα μαλλιά από τη L'Oreal, από τη σειρά Elvive Color Vive, είναι αυτή εδώ. Την είχα πάρει από το σούπερ μάρκετ και δεν θυμάμαι πόσο έκανε, 5-6 ευρώ, ναι, έκανε κάτι τέτοιο. Έρχεται σε μια έτσι ροζουλή, τώρα δεν έχει μείνει και καθόλου για να σας δείξω, ροζουλή σαν τζελ κάτι υφή. Η μυρωδιά της δεν μου άρεσε καθόλου, ένιωσα ότι ήταν σαν ένα πολύ καλό conditioner, αλλά ότι δεν έκανε τόσο καλή δουλειά όσο μία μάσκα. Δεν άφηνε με τα ξένια τα μαλλιά μου και δει για βαμμένα μαλλιά που θεωρητικά θα πρέπει να είναι έτσι πιο ενισχυμένη η περιποίηση και η ενυδάτωση. Δεν το ένιωσα τόσο στα μαλλιά μου εγώ. Οπότε ναι, δεν νομίζω ότι θα την επέλεγα ξανά. Μετά σας έχω ένα random προϊόν που ήθελα να το δείξω. Είναι ένα υγρό για φακούς επαφής, για όσες χρησιμοποιείτε φακούς επαφής. Το είχα πάρει από ένα μαγαζί με οπτικά πιο οικονομικά. Είναι κάποια που τα βρίσκεις έτσι πιο οικονομικά, κάποιες μάρκες. Ήταν το One. Είναι αυτό εδώ, ελπίζω να το βλέπετε. Έκανε μια χαρά τη δουλειά του, απλά ένιωσα εγώ ότι μου ξέραινε λίγο παραπάνω τα μάτια από ότι τα υπόλοιπα υγρά φακών. Δεν θα το επέλεγα ξανά, ακριβώς γι' αυτό, ειδικά αν έχετε θέμα με ξηροφθαλμία, μην το διαλέξετε, δηλαδή αν σας το προτείνουν στα οπτικά, όχι. Πάρτε καλύτερα ένα από τα υγρά που ξέρετε και εμπιστεύεστε, παρά αυτό, γιατί εμένα που δεν έχω κιόλας κάποιο θέμα ξηροφθαλμίας, έτσι μου έφερε αρκετή φαγούρα και ένιωθα σαν οι φακοί μου να έλυγαν πριν την ώρα τους. Αυτό. Τα επόμενα δύο προϊόντα είναι προϊόντα σώματος. Έχω αυτήν εδώ την κρέμα, την είχα πάρει από φαρμακείο, είναι η Summer Line Skin Relieving Cream. Δροσίζει, ενυδατώνει και ανακουφίζει το ερεθισμένο δέρμα, είναι αυτό εδώ, το μπουκαλάκι. Είναι μια κρέμα η οποία την πετάω γιατί δεν έχει τελειώσει, αλλά έχει λήξει. Έρχεται έτσι σε μια ροζ φόρμουλα, πάρα πολύ λεπτό ρευστή, ενυδατική. Τώρα φανταστείτε πόσο καιρό είναι μέσα στο ντουλάπι, δεν κάνει να τη βάζουμε στο δέρμα μας, που έχει κάνει μέχρι και κόκκους, κανονικά δεν έχει κόκκους. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία, μυρίζει σαν την Calvin Klein την One, νομίζω. Ναι, κάτι τέτοιο μου θυμίζει. Λοιπόν, έχει μέσα aloe vera και διάφορα άλλα καλά. Την είχαμε πάρει γιατί κάποια στιγμή είχε βγάλει ο καλός μου μία φωτοαλλεργία. Δηλαδή αλλεργία από τον ήλιο, είχε βγάλει πάρα πολλά σπυράκια εδώ. Συνήθως αυτό το βγάζουν άνθρωποι, από ό,τι έχω παρατηρήσει εγώ, που είναι λίγο πιο σκουρόχρωμοι ή που μαυρίζουν εύκολα και δεν φοράνε δείκτη προστασίας. Εγώ, ας πούμε, που είμαι λευκή σαν το γάλα, φοράω πάντα το 50 μου και είμαι ήσυχη. Δεν παθαίνω τέτοια πράγματα. Ο Φρανκ, που ξέρει ότι μαυρίζει πανεύκολα και γίνεται γύφτος, δεν φοράει αντιλιακό, φοράει τα λάδια τα ωραία από τις πρώτες φορές και έπαθε την ωραία του την αλλεργία. Μας δώσαν λοιπόν αυτήν από το φαρμακείο και πραγματικά ήταν θαυματουργή. 2-3 μέρες την έβαλε και το δέρμα του ηρέμησε, τον ενυδάτωσε πλήρως. Εγώ την φορούσα και σαν after sun, γιατί εντάξει, όπως είπαμε, είμαι λευκή σαν το γάλα και καλό είναι να φοράω κάτι ενυδατικό μετά τον ήλιο και ήταν πάρα πολύ ωραία. Αν λοιπόν έχετε ευαίσθητο δέρμα στον ήλιο, καλό είναι να έχετε μια τέτοια κρεμούλα, είναι πάρα πολύ ωραία. Στο φαρμακείο την είχα πάρει, δεν θυμάμαι πόσο, ούτε καν. Πάντως, από ό,τι βλέπω είναι και ελληνικό προϊόν. Ναι, Summer Line. Επόμενο προϊόν για το σώμα, σας έχω μιλήσει 2-3 φορές γι' αυτό και έχει δημιουργηθεί και θέμα, γιατί κάποιες κοπέλες μου είπαν μυρίζει φανταστικά κτλ. Και μιλάω για την Steam Cream, η οποία εγώ είπα ότι μου θυμίζει το πώς μυρίζει η Sudo Creme. Κάποια κοπέλα μου είπε μια χαρά μυρίζει Sudo Creme και ok, hands up, σε κάποιους αρέσει αυτή η μυρωδιά. Εμένα δεν μου αρέσει να βάζω κρέμα και να μου θυμίζει ότι είναι κρέμα συγκάματος. Δεν μου αρέσει η φόρμουλά της. Είναι πανάκριβη για το μέγεθος και για τη δουλειά που κάνει. Δεν ενυδατώνει το δέρμα καλά. Και δεν απορροφάται και καλά. Δηλαδή, θα θεωρούσες ότι μια κρέμα που δεν ενυδατώνει καλά, τουλάχιστον με το που τη βάζεις, απορροφιέται. Όχι. Δεν απορροφάται εύκολα και στο τέλος δεν αφήνει και καλή ενυδάτωση. Υπερτιμημένη, για τη γνώμη μου, το μόνο καλό είναι το κουτάκι της, το οποίο θα το κρατήσω και θα βάλω μέσα κρέμα χεριών. Άλλο ένα random προϊόν είναι για καθαρισμό προσώπου και έχω να σας πω για τα
προϊόντα, για τους δίσκους de maquillage από την εταιρεία, είναι ελληνική εταιρεία, η Papi. Ίσως κάποιες την ξέρετε, έχει και προϊόντα για το σπίτι, για καθαρισμό σπιτιού, απορρυπαντικά κτλ. Αυτοί εδώ οι δίσκοι μου άρεσαν πολύ περισσότερο ακόμα και από τους Pompon, που είναι γνωστοί δίσκοι. Είναι ελληνικό προϊόν, είναι πάρα πολύ φτηνή, κάνουν πάρα πολύ καλά τη δουλειά τους και έχει η ίδια εταιρεία και ένα τόνερ που έχω τώρα και χρησιμοποιώ, το οποίο είναι καταπληκτικό, το Nautique Lotion, για μετά τον ντεμακιγιάζ σας. Οπότε ναι, why not, ελληνικό προϊόν και κάνει μία χαρά τη δουλειά του και είναι και πάρα πολύ οικονομικό. Συνεχίζω στον ντεμακιγιάζ, είχα πάρει προσφορά 1+1 πάλι, γιατί θέλω ούτως ή άλλως να το δοκιμάσω, το Micellar νεράκι της L'Oreal. Μου έχει τελειώσει αυτό και τώρα που να μου τελειώνει και το άλλο μπουκάλι. Και θα ξεκινήσω ένα καινούριο έτσι προϊόν, πάλι της L'Oreal που αγόρασα, το οποίο μου φαίνεται πιο καλά υποσχόμενο από αυτό. Γι' αυτό έχω ακούσει διάφορες κριτικές, θα σας πω τη δικιά μου γνώμη. Το Bioderma φυσικά δεν το φτάνει. Δεν μου ερέθησε καθόλου τα μάτια, είναι τελείως άοσμο, απαλό στο δέρμα, δεν μου δημιούργησε σπυράκια ή οποιοδήποτε ερεθισμό κτλ. Αλλά δεν ξεβάφει όπως υπόσχεται να ξεβάφει. Δεν ξεβάφει τα μάτια καλά, εμένα μου έμενε πάντα η μάσκαρα και έπρεπε να επιμείνω αρκετά χωρίς να φοράω διάβροχη μάσκαρα ή απλή μάσκαρα. Έβλεπα μάλλον τους πόρους μου φραγμένους από προϊόν, ενώ φορούσα απλά BB cream και ρούζ, και όμως έβλεπα ότι παρόλο που έχω κάνει αυτό, δεν έμενε καθαρό το δέρμα μου, ήθελα οπωσδήποτε να το πλύνω καλά μετά, ενώ με το Bioderma το νεράκι νιώθεις ότι ακόμα και αν δεν πλυθείς, είσαι ok, είσαι καθαρή. Αυτό όχι, δεν ξεβάφει καλά, δεν θα το προτιμήσω ξανά. Νομίζω ότι είναι στο ίδιο επίπεδο πάνω κάτω με τις Garnier, το Micellar το νερό. Πάντως αν θέλετε καλό Micellar νερό, πάρτε το Bioderma, να τελειώνουμε. Αυτά είναι απλά, αν δεν μπορείτε να αγοράσετε το Bioderma λόγω τιμής, ναι, αυτά είναι πιο οικονομικά. Αλλά δεν κάνουν τη δουλειά τους τόσο καλά. Πάρτε ένα άλλο προϊόν, πάρτε έναν αφρό καθαρισμού, κάτι άλλο. Αυτό, no. Μένοντας στον ντεμακιγιάζ, έχω να σας δείξω 3 gel καθαρισμού. Είναι αυτά τα 3, διαφορετικές εταιρείες, Castalia, L'Oreal και Bioderma. Λοιπόν, ως γνωστή ξινή YouTuber θα σας πω ότι δεν μου άρεσε κανένα από τα 3. Το καθένα για τους δικούς του λόγους. Αλλά αυτό, ενώ η μυρωδιά του ήταν αδιάφορη, η φόρμουλά του ένα πολύ λεπτό ρευστό τζέλ, δεν έκανε καλό αφρό, καθάριζε σε πάρα πολύ βάθος στην επιδερμίδα. Αν έχετε λιπαρή επιδερμίδα θα το αγαπήσετε. Εμένα δεν μου τέριαξε γιατί έχω κανονική προς ξηρή επιδερμίδα. Αν έχετε λιπαρή είναι φανταστικό. Castalia το Dermopour το gel. Και απλά εμένα δεν μου άρεσε γιατί δεν τέριαξε στη δικιά μου επιδερμίδα, γιατί είναι φυσικά για μικτές και λιπαρές επιδερμίδες. Δεν φταίει δηλαδή το προϊόν, εγώ που δεν διάλεξα σωστό για την επιδερμίδα μου. Κατά τα άλλα κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά του, αφαιρεί πλήρως τη λιπαρότητα, γι' αυτό και εγώ ένιωθα μετά το δέρμα μου να με τραβάει. Αν έχετε λιπαρή επιδερμίδα, νομίζω θα είναι καταπληκτικό. Επόμενο για κανονική ως μεικτή επιδερμίδα ήταν ένα συνεναδόρο, έκανα να το τελειώσω. Λογικά σας έχω δείξει και το προηγούμενο μπουκάλι που είχε τελειώσει. Ideal Fresh Gel καθαρισμού της L'Oreal. Δεν μ' άρεσε η μυρωδιά, δεν μ' άρεσε η δουλειά που έκανε, δεν καθάριζε καλά το δέρμα. Δεν μου άρεσε καθόλου, ούτε για εσάς που έχετε μικτές επιδερμίδες. Καθόλου καλή επιλογή. Επόμενο τζέλ και αυτό της Bioderma είναι το Sebium. Αγαπώ πάρα πολύ την ενυδατική της Sebium Matte της Bioderma, αγαπώ και το Micellar και είπα να δοκιμάσω και αυτό. Λάτρεψα τη μυρωδιά του, μ' άρεσε πάρα πολύ που είχε αντλία. Η τιμή του ήταν καλή σχετικά, νομίζω κάπου στα 10 ευρώ, να έκανε κάτι τέτοιο. Αν έχετε μεικτή επιδερμίδα, όλα καλά. Είναι λίγο δυνατό αν έχετε κανονική ή πόσο μάλλον ξηρή, έχει άλλα τζέλ Bioderma για εσάς. Απλά εμένα δεν μου άρεσε ότι δεν έκανε καλό αφρό και αν δεν έχεις ξεβαφτεί δεν ξεβάφει καθόλου καλά. Δηλαδή θέλει πρώτα ντεμακιγιάζ και μετά αυτό. Αυτό είναι για καθαρή επιδερμίδα.
δεν είναι για να ξεβαφτείτε, γιατί δεν ξεβάφει καθόλου καλά. Αν είναι καθαρή ήδη η επιδερμίδα σας, θα κάνει μια καλή δουλειά και θα σας αφαιρέσει τη λιπαρότητα. Περνάω σε προϊόντα μακιγιάζ. Ξεκινάω με την BB Cream από την Garnier. Λοιπόν, η καλύτερη BB Cream που έχω δοκιμάσει εγώ, πάρα πολύ λεπτόρευστη, επίτηδες την πήρα για μεικτή προς λιπαρή επιδερμίδα, γιατί ήξερα ότι θα είναι πολύ λεπτόρευστη, δεν θα λιώνει το μακιγιάζ επάνω το καλοκαίρι που το χρησιμοποιούσα. Μυρίζει πάρα πολύ ενόπνευμα και αυτό είναι καλό για εσάς που έχετε ακμή, το ενόπνευμα κάνει καλό. Είναι πάρα πολύ καλή η κάλυψή της, μέτρια προς καλή κάλυψη, και για BB Cream αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ λεπτόρευστη και γι' αυτό μου κράτησε και πάρα πολύ καιρό. Τη χρησιμοποιούσα τόσους μήνες που ούτε κατάλαβα το πώς πέρασαν, και είναι μόνο 40 ml και όμως κρατάει πάρα πολύ. Νομίζω ότι αν θέλετε μια οικονομική BB Cream για να αποφύγετε το make-up κτλ, αυτό εδώ είναι η κατάλληλη επιλογή, ειδικά για εσάς που έχετε λιπαρή επιδερμίδα. Εγώ τη λάτρεψα, μπράβο Garnier. Επόμενο προϊόν είναι ένα primer από UMA, είναι το Makeup Base, σας το έχω ξαναδείξει, είναι το πρώτο primer που χρησιμοποίησα γενικά. Μου άρεσε πάρα πολύ, κάνει καλή βάση για το μακιγιάζ, διατηρείται το μακιγιάζ αρκετή ώρα παραπάνω από ότι χωρίς αυτό. Απλώνεται πολύ πιο ωραία το foundation επάνω, καλύπτει δηλαδή τις λεπτές γραμμές κτλ. Αλλά δεν καλύπτει πόρους ή κοκκινίλες, απλά σας δημιουργεί μια καλή βάση. Υπάρχουν άλλα primer που είναι για πόρους ή για κοκκινίλες ή για δυσχρωμίες κτλ. Αυτό δεν κάνει αυτή τη δουλειά, δεν έχει καθόλου color corrector μέσα, είναι τελείως διάφανο, τώρα δεν έχει καθόλου μέσα για να σας δείξω. Είναι τελείως διάφανο, απλά σας δημιουργεί μια βελούδινη βάση για να απλώσετε το foundation. Είναι πολύ οικονομικό και κάνει καλά τη δουλειά του. Επόμενο είναι ένα ρουζάκι από ELF Cosmetics, είναι στην απόχρωση Innocence. Είναι τώρα ένα ροζ που θα προσπαθήσω εδώ να σας το δείξω, είναι αυτό εδώ. Έχει μία πουδρένια υφή, αφήνει ένα φανταστικό χρώμα υγείας στα μάγουλα. Είναι από τα αγαπημένα μου ρουζ που έχω χρησιμοποιήσει τον τελευταίο καιρό. Δίνει καταπληκτική απόχρωση, κράτησε πάρα πολύ καιρό και μου άρεσε το ήταν τόσο οικονομικό και είχε πολύ καλή απόδοση χρώματος και διάρκεια στο δέρμα μου. Δεν το περίμενα για τα ELF, ειδικά όταν ήρθε σε αυτή τη συσκευασία που μου φάνηκε εμένα λίγο ψεύτικη, λίγο πλαστική, λες και τα άλλα είναι κρυστάλλινα. Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε πως το εννοώ, λες και έχει φτιαχτεί για τα τζάμπο, ρε παιδί μου. Ναι, αλλά κι όμως έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Μετά σας έχω ένα bronzer, το οποίο έχει σπάσει κιόλας. Τέλεια, και θα γίνουμε χάλια. Είναι από Essence και αυτός αυτές τις καταπληκτικές συσκευασίες, τις τραγικές. Τέλειο bronzer και highlighter μαζί. Μυρίζει coconut, μυρίζει καρύδα, coconut. Λες και είμαι η Μανολίδου, μυρίζει coconut. Εδώ είχε ένα έτσι πιο ανοιχτόχρωμο καφέ. Εδώ που είναι το κενό είχε σκούρο καφέ και εδώ είχε το highlighter που μου σπάσε τώρα και κάπου έπεσε. Και είναι το αγαπημένο μου highlighter, να το, θα σας το δείξω εδώ ένα κομματάκι έχω. Σε μορφή πούδρας, πολύ ωραία χρώματα, πολύ ωραία ηλιοκαμένη όψη αν το κάνεις όλο μαζί και το βάλεις στα μήλα. Ωραία κοψίματα και highlighter αν το βάλεις ξεχωριστά. Μ' άρεσε πάρα πολύ, ειδικά για τις νέες κοπέλες που θέλετε ένα προϊόν για όλα και να μην ασχολείστε με τι θα κάνω κοψίματα, με τι θα βάλω highlighter, με τι θα βάλω ρούζ. Καταπληκτικό, πολύ οικονομικό, ωραία απόδοση χρώματος, ωραία μυρωδιά, ωραία διάρκεια. Να πω και κάτι καλό, γιατί τόση ώρα σας έπληξα, δεν μ' αρέσει το ένα, δεν μ' αρέσει το άλλο. Και εντάξει, ας είμαι λίγο καλή και με κάτι. Θα είμαι καλή και με το επόμενο προϊόν, είναι από Maybelline, έχει γίνει αηδία τώρα. Είναι το Super Stay το make-up, το είχα πάρει στην απόχρωση Sand στο 30, πολύ σκούρο για μένα, θα σας το δείξω, δεν έχει τελειώσει, αλλά θα το πετάξω γιατί το έχω 3 χρόνια και είναι πολύ, πάρα πολύ. Βλέπετε πόσο λάθος είναι η απόχρωση για μένα. Πάρα πολύ καλή κάλυψη, πάρα πολύ καλή διάρκεια. Όταν μαύριζε το δέρμα μου, είτε το ανακάτευα με ένα άλλο πιο ανοιχτόχρωμο make-up, είτε το φορούσα σκέτο, κάλυπτα έτσι μέχρι εδώ και μετά είχα
fake tan όλο το υπόλοιπο σώμα και ήταν καταπληκτικό. Τώρα θα γίνω όλη μέσα στο foundation. Μου άρεσε πολύ, αν ήταν η απόχρωση της επιδερμίδας μου θα το είχα τελειώσει σίγουρα. Εμένα μου αρέσουν τα make-up που έχουν καλή κάλυψη, γιατί μου αρέσει να έχω πολύ καλό καμβά. Δεν θέλω φυσικά αυτό το παστομένο που είσαι λες και έχεις τσιμεντωθεί. Όχι, έχει φυσικό αποτέλεσμα, δεν είναι τελείως ματ, έχει ένα σατινέ ας πούμε αποτέλεσμα, αλλά δεν γυαλίζεις κιόλας και δεν φεύγει. Κάθεται πραγματικά ώρες στο δέρμα χωρίς να φεύγει και είναι καλό, ειδικά για όσους δουλεύετε και βάφεστε το πρωί και γυρνάτε βράδυ στο σπίτι, ένα τέτοιο make-up είναι καλό να υπάρχει στο necessaire μας. Τώρα θα σας δείξω κάποια πινέλα που θα πάρουν πόδι, γιατί ήταν πάρα πολύ κακά πινέλα και τα είχα εκεί μόνο και μόνο γιατί στόλιζαν το μπουντουάρ μου, αλλά δεν αξίζει ούτε εκεί να είναι. Λοιπόν, έχω πινέλο από τα Jumbo, δεν ξέρω καν γιατί το πήρα, γιατί ήθελα Sony και ένα πολύ μεγάλο πινέλο για να βάζω πούδρα στο σώμα. Και είναι τραγικό και δεν είναι μόνο τραγικό σαν πινέλο ή ότι μαδάει. Πήγα να το πλύνω την πρώτη φορά, το έπλυνα 4 φορές και έβγαλε τόση μαυρίλα και δεν σταμάτησε να βγάζει μαύρο ζουμί. Δεν το έβαλα ποτέ πάνω μου, το είχα απλά εκεί γιατί είναι έτσι φουντωτό και μου γέμιζε ωραία το ποτηράκι που έχω τα πινέλα, αλλά δεν αξίζει να είναι ούτε εκεί πέρα. No. Επόμενο τραγικό πινέλο από τα H&M. Όχι από την καινούργια σειρά, από την παλιά σειρά. Αυτό εδώ το οποίο και καλά ήταν διπλό πινέλο, φυσικά έσπασε. Απ' τη μία ήταν για foundation, ένα τραγικό πινέλο για foundation, εγώ βάζω πούδρα τελευταία έτσι λίγο κάτω από τα μάτια, αλλά ούτε γι' αυτό δεν κάνει. Και από εδώ είναι και καλά για πούδρα, ρούζ, δεν ξέρω γιατί. Βλέπετε πόσο σκληρό είναι, που έχει κάνει λακκούβα εδώ. Σου δέρνει το δέρμα, δεν είναι για τίποτα. Για τίποτα όμως, πραγματικά δεν είναι ούτε για εκεί, για να το έχετε μέσα στο ποτηράκι και να γεμίζει έτσι να φαίνονται τα πινέλα σου φουντωτά, όχι. Επόμενα πινέλα που θα πάρουν πόδι, γιατί ήταν τραγικά πινέλα, ήταν σε σετ που πήρα με 10 πινέλα, νομίζω τη Self, ήταν όλα τραγικά, απλά κάποια, όπως ας πούμε θα σας δείξω αυτό εδώ που είναι για τα φρύδια, το οποίο όσο τραγικό και να είναι, τη δουλειά του την κάνει, δεν έχεις θέμα, να. Όσο σκληρό κι αν είναι ή οτιδήποτε, τη δουλειά του την κάνει και δεν σε νοιάζει. Αλλά, πινέλο τι λέει και κάνει, lip defining, κοιτάξτε εδώ, το lip defining, το οποίο είναι τόσο μακρύ και μαλακό που όχι lip defining, αν πας να κάνεις με αυτό τα χείλια σου θα γίνει σαν τον κλόουν. Δεν υπάρχει νόημα. Αυτό και καλά είναι blush brush και θα μπορούσε να το λέει scratch brush γιατί σε δέρνει, σε καταγδέρνει, βγάζει φούξια ζουμί όταν το πλένεις. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει κάτι τέτοιο στο necessaire σας. Καλύτερα να έχετε 2 πινέλα και να είναι καλά πινέλα, παρά να πάτε να πάρετε επειδή είναι οικονομικά ένα σετ τέτοιο και να είναι όλα τραγικά και να μην κάνει να τα βάλετε στο δέρμα σας. No. Πίνελο πούδρας. Κοιτάξτε εδώ πόσες τρίχες, δεν ξέρω αν τις βλέπετε. Τις βλέπετε πόσες βγαίνουν σε κάθε φορά. Μην τις πετάξω και κάτω και τις σκουπίζω μετά. Αυτό γίνεται από όταν το πήρα, δεν το βάζω στη μούρη μου καθόλου, με το που κάνεις έτσι φεύγουν γύρω στις 15 τρίχες. Απορώ που δεν έχει μαδίσει και τελείως τώρα στον ένα χρόνο που το έχω, δεν υπάρχει νόημα. Αυτά ήταν όλα μου τα empties, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ήμουνα ιδιαίτερα ξινή, δεν μου άρεσε τίποτα νομίζω αυτή τη φορά. Εντάξει, για κάποια πράγματα είπα καλά λόγια, οπότε μπορείτε να με συγχωρήσετε. Για τα υπόλοιπα όμως έπρεπε να σας πω την αλήθεια, δεν γίνεται να λέμε για όλα ότι είναι τέλεια και να πάτε να τα αγοράσετε, γιατί δεν υπάρχει νόημα, εφόσον έφαγα εγώ τη φόλα και καλά να πάθω, ήθελα να δοκιμάσω πράγματα χωρίς να ρωτήσω κανέναν, γι' αυτό είμαι εδώ, για να τρώω εγώ τη φόλα και να σας λέω εσάς τι να μην πάρετε. Αυτά λοιπόν από μένα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, μέχρι να σας δω στο επόμενο βίντεο, φιλάκια πολλά, σας αγαπώ!